Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του καναλιού μας Unboxing Planet. Όπως βλέπετε, μετά από πολύ καιρό έχουμε κινητό να κάνουμε unboxing και θα κάνουμε και review σε ένα δεύτερο βίντεο πιο αναλυτικό και για αυτούς που θέλουν περισσότερες λεπτομέρειες. Το συγκεκριμένο λοιπόν, όπως βλέπετε, είναι το Realme 16 Pro Plus. Υπάρχει ως γνωστόν, αν το έχετε ψάξει, και το απλό το Realme 16. Θα πούμε στο τέλος ποιες είναι οι διαφορές τους, λίγα πράγματα διαφορές τους. Εδώ κυρίως θα πάρουμε καλύτερη κάμερα και μεγαλύτερη μπαταρία. Μια πρώτη διαφορά που βλέπουμε φυσικά είναι το κλασικό το σηματάκι που έχει γίνει πολύ marketing τελευταία, AI, δυνατότητες AI. Βλέπουμε εδώ 5G τα γνωστά, το μικρό λογότυπο εδώ στο κάτω μέρος που λέει fastest growing, δηλαδή ότι είναι η πιο γρήγορα αναπτυσσόμενη εταιρεία κινητών στην Ευρώπη. Καταρχάς και από το κουτί βλέπουμε ότι με αυτό το ασημίτο καινούριο χρώμα που έχει δώσει στα κουτιά της αρχίζει και δίνει ένα λίγο έτσι πιο premium χαρακτήρα στις συσκευές της. Η Realme πάντα ήταν μια εταιρεία που πρόσεχε το design. Πλέον βλέπω το προσέχει και στο κουτί, γιατί είναι αυτό που λέμε η πρώτη εντύπωση παίζει ρόλο. Και εδώ πάμε να δούμε στα γρήγορα 2-3 βασικά χαρακτηριστικά. Βλέπετε 200 MP AI κάμερα, είναι η μία από τις τρεις κάμερες που διαθέτει το τηλέφωνο. Εδώ να ανοίγω μεγάλη παρένθεση, η συγκεκριμένη, επειδή το είδα πρόσφατα σε βίντεο και πραγματικά ανατρίχιασα, δηλαδή πού δίνετε κύριοι εταιρεία που τα εισάγετε τα τηλέφωνα στην Ελλάδα, πού δίνετε σε κάποιους YouTubers να τα κάνουν review? Το συγκεκριμένο το έχω πάρει με τα δικά μου χρήματα, είναι δώρο για την κόρη μου θα πάει, δεν μας το έχει δώσει και μια εταιρεία. Παρόλα αυτά, ή και να μας το είχε δώσει είτε όχι, προσέχουμε τι λέμε. 200 MP, η συγκεκριμένη είναι γνήσια Samsung κάμερα 200 MP. Δεν είναι AI enhanced, δηλαδή δεν παράγονται τα 200 MP από κάποιο AI software κτλ, διότι αυτό εχθές το άκουσα σε βίντεο unboxing στην Ελλάδα. Τόσο σχετικοί είναι κάποιοι, δεν θα πω τίποτα άλλο. Λοιπόν, Snapdragon 7 Gen 4, ένας πάρα πολύ καλός επεξεργαστής από τη Snapdragon, ιδανικός για mid-range κατηγορία και ειδικά σχεδιασμένος να μπορεί να δουλεύει σωστά με κάμερες, γιατί το βασικό κριτήριο για να πάμε σε αυτό το τηλέφωνο ήταν μεσαίας κατηγορίας και κυρίως καλές κάμερες και αν ήταν δυνατόν και με καλή μπαταρία. Και τώρα μια που λέμε μπαταρία, βλέπετε εδώ 7.000 mAh μπαταρία. Δηλαδή τι να πει κάποιος, βλέπε Samsung, βλέπε Apple, iPhones, είναι νούμερα που δεν θα τα δουν ποτέ μάλλον οι συγκεκριμένοι. Πόσο μάλλον τη φόρτιση, 80W Ultra Charge. Φυσικά πρέπει να έχετε τον δικό του στο φορτιστή, το SuperVOOC, που από ό,τι γνωρίζω δεν τον δίνουν πλέον στην Ευρώπη ενσωματωμένο. Και εδώ μας λέει επίσης ότι υπάρχει και μία telephoto κάμερα στα 50 MP με 3,5 οπτικό zoom. Αυτό είναι κάτι πολύ δυνατό, δύσκολα θα το βρείτε σε κινητό της μεσαίας κατηγορίας, αν και με τα specs που έχει το συγκεκριμένο θα έλεγα ότι δεν είναι απλώς της μεσαίας κατηγορίας, είναι ένας καινούριος όρος που πλέον έχει βγει, είναι το upper mid-range, δηλαδή στο πάνω άκρο της μεσαίας κατηγορίας. Make it real, εδώ το γνωστό λογότυπο της Realme, εδώ είναι κάποια πραγματάκια, θα τα δούμε μέσα, και εδώ είναι φυσικά το τηλέφωνο. Θα το δούμε στη συνέχεια, να δούμε τι έχει μέσα εδώ. Φυσικά θα έχει κάποιο μικρό manual που όπως πάντα δεν το διαβάζει κανείς, το καλώδιο φόρτισης που θα το χρειαστείτε αν θέλετε να εκμεταλλευτείτε τα 80W, όπως βλέπετε δεν υπάρχει φορτιστής πλέον, και μία θικούλα σε αυτό το διαφανές χρώμα που εντάξει δύσκολα θα τη χρησιμοποιήσει κάποιος, γιατί ξέρετε αυτές οι λευκές μετά από λίγο κυτρινίζουν. Τα βάζουμε αυτά στην άκρη και πάμε να κάνουμε ας πούμε το unboxing του κινητού. Βλέπετε εδώ, και όπως βλέπουμε σε μία πρώτη θέαση θα λέγαμε, πήραμε την εντός εισαγωγικών συλλεκτική έκδοση που έχει αυτό το σχέδιο, θα έλεγα το χρώμα από πίσω,
το Gold ουσιαστικά δεν είναι Gold, είναι έχει ένα design που το λέει Urban Wild Design, και το συγκεκριμένο είναι να το δω, ναι, το λέει Master Gold. Master Gold δεν είναι ακριβώς χρυσό. Το συγκεκριμένο έχει μια υφή πολύ ιδιαίτερη. Πρέπει κάποιος να το πιάσει στα χέρια του για να το αισθανθεί. Όπως βλέπετε δεν αφήνει δαχτυλιές όσο και να το κάνω, και το βασικό είναι ότι έχει αυτή την αίσθηση ότι δεν θα σου γλιστρήσει από τα χέρια. Το βλέπετε εδώ, ωραίο design στο πλαϊνό, μεταλλικό. Έχει μια πολύ μικρή κούρμπα, έτσι, δεν είναι εντελώς επίπεδο. Έχει ένα μικρό αυλάκια, πάρα πολύ μικρό, ανεπαίσθητο, και πολύ εντυπωσιακό είναι και αυτό το bump εδώ, όπως λέμε, που έχει για τις κάμερες, που είναι αυτό το μεταλλικό που του δίνει ένα επίσης έτσι λίγο πιο premium feeling και θυμίζει τηλέφωνα πολύ μεγαλύτερη, θα έλεγα, αξίας. Εντάξει, το συγκεκριμένο δεν είναι φθηνό, είναι στην Ελλάδα το συγκεκριμένο στα 5,39 ευρώ. Πλέον όμως δυστυχώς εκεί παίζουν οι τιμές για τα καλά της mid-range κατηγορίας. Τώρα για το design, επειδή το αναφέραμε, να πούμε ότι και το συγκεκριμένο κινητό, όπως και κάποια άλλα πάλι της Realme, είναι σχεδιασμένο από τον Ιάπωνα σχεδιαστή, να το πω σωστό τα όνομα, να μην το κάνω λάθος, τον Naoto Fukusawa. Όσοι ασχολείστε με το design σίγουρα θα το ξέρετε, είναι από τους πιο διάσημους Ιάπωνες σχεδιαστές, και μάλιστα με τη Realme έχει μια μακρόχρονη συνεργασία. Εγώ προσωπικά το ξέρω γιατί έχω στην κατοχή μου το Realme το GT2 Pro, που ήταν το κινητό που είχε κάνει ιδιαίτερη αίσθηση με το design του. Είχε και την υπογραφή του στο πίσω μέρος, και το ίδιο το κινητό και η θήκη που έδινε μαζί. Κάπου θα σας βάλω το βίντεο αν θέλετε να το θυμηθείτε. Είναι χρόνια τώρα που έχει κυκλοφορήσει, και πριν από αυτό είχε βγάλει και την GT Master Edition. Γενικά δίνει το λίγο διαφορετικό design του, αν όχι σε όλη τη σειρά, ίσως σε ένα συγκεκριμένο χρώμα, και εδώ το κάνει ιδιαίτερα σε αυτό το gold. Πάντα θέλει η Realme, ειδικά και σε συνδυασμό με αυτό το σχεδιαστή, να έχει ένα μοντέλο που να ξεχωρίζει, να έχει το κάτι ιδιαίτερο. Εδώ λοιπόν το έχει κάνει με αυτό εδώ το gold, το χρυσαφί, το χρώμα. Όπως λέει και ο ίδιος σχεδιαστής, είναι εμπνευσμένο από το στάχι. Είναι αυτό το κίτρινο, δεν είναι το πολύ έντονο το κίτρινο του χρυσού. Έχει αυτό την υφή και αυτό το χρώμα που έχει το στάχι, εμπνευσμένο από τη φύση κτλ. Αν πάρετε τη μαύρη την έκδοση, είναι και η υφή λίγο διαφορετική. Εκεί υποτίθεται ότι είναι εμπνευσμένο από την πέτρα και έχει και την αίσθηση σε να κουμπάτε πέτρα. Πιστεύω όμως ότι το κίτρινο είναι λίγο πιο ενδιαφέρον. Τώρα, αν για κάποιους θεωρούν ότι είναι πολύ έντονο το χρώμα, μπορούν να βάλουν μια θήκη και να το ξανακάνουν μαύρο. Γι' αυτό πήγαμε στο κίτρινο. Δεν έχω ρωτήσει την κόρη να σου πω την αλήθεια αν της αρέσει. Αν δεν της αρέσει, θα βάλουμε μια θήκη να το κάνουμε και αυτό μαύρο. Δεν είναι αυτό το ζητούμενο. Αλλά πιστεύω, επειδή και εκείνη της αρέσει πολύ το ιαπωνικό design, το στυλ κτλ., τα μάγνα ίσως πιο παλιά που παρακολουθούσε, θα της αρέσει που είναι σχεδιασμένο από έναν τόσο διάσημο Ιάπωνα σχεδιαστή. Τώρα δεν θα κάνουμε αναλυτικό review, θα δείξουμε μόνο το τηλέφωνο σε αυτό το πρώτο βίντεο. Θα κάνω ένα δεύτερο βίντεο την επόμενη εβδομάδα, μάλλον θα το βγάλω, που θα έχω κάνει πλήρες αναλυτικό review. Εδώ θα πω πάλι το καρφάκι μου, δεν θα περιοριστώ σε ένα απλό unboxing που κάνουν όσοι το πήραν δωρεά από την εταιρεία. Θα κάνουμε πλήρες αναλυτικό review, θα εστιάσουμε πάρα πολύ στο θέμα των καμερών και θα πάρουμε και δείγματα από φωτογραφίες. Θα πούμε τα θετικά, θα πούμε τα αρνητικά, και όποιος θέλει όντως να πάρει το τηλέφωνο θα έχει μια πλήρη σφαιρική άποψη, γιατί τα 500+ ευρώ που ζητάει είναι κάποια χρήματα. Κάποιος που θα τα δώσει θέλει να έχει μια πλήρη εικόνα από το τηλέφωνο, όχι απλώς αν είναι ωραίο, αν έχει ωραίο κουτί κτλ. Τώρα, πριν κλείσουμε αυτό το κομμάτι, να πούμε οι κάμερες. Είπαμε πάνω εδώ αριστερά 200 MP γνήσια, το τονίζω και πάλι, κάμερα, κατασκευή από τη Samsung. Δεν είναι η top που υπάρχει στη σειρά. Η Samsung, για να καταλάβετε, παρόλο που είναι 200 MP, ειδικές στις 200 MP στα τηλέφωνά της,
είναι άλλου τύπου, δεν είναι συγκεκριμένη. Ωστόσο η συγκεκριμένη χρησιμοποιείται σε πάρα πολλά τηλέφωνα. Παραδείγματος χάρη στο Oppo Find το X9 Pro, που θεωρείται ό,τι καλύτερο αυτή τη στιγμή, ειδικά στο κομμάτι φωτογραφίας, ή το Realme το GT8 Pro, που είναι η ναυαρχίδα της Realme, και επίσης και σε άλλα τηλέφωνα. Η Samsung στα top της τηλέφωνα, παραδείγματος χάρη S26 Ultra, χρησιμοποιεί επίσης 200 MP φακό, όχι όμως το συγκεκριμένο, λίγο παλιότερης γενιάς, αλλά έχει λίγο μεγαλύτερο αισθητήρα εκεί που αποτυπώνεται η φωτογραφία, οπότε παίρνει λίγο καλύτερο αποτέλεσμα. Οι λεπτομέρειες, οι διαφορές είναι ελάχιστες, πρέπει να έχεις πάρα πολύ εμπειρομάτι και να κάνεις άπειρες δοκιμές φωτογραφιών για να το καταλάβεις, αλλά αυτό πληρώνεις αν θέλεις να δώσεις τα τριπλά λεφτά, γιατί άμα πάμε σε ένα Samsung S26 Ultra θα δώσεις τα τριπλά λεφτά. Για αυτή την ελάχιστη διαφορά θα πάρεις τη φωτογραφία. Δεν έχω να πω άλλα για αυτό το κομμάτι του βίντεο. Να πω κάποια από τα specs συγκεντρωτικά. Το βλέπετε το design, ωραίο το χρώμα του. Η οθόνη, να κάνουμε και ένα μικρό άνοιγμα καθώς το συζητάμε. Εντάξει, βέβαια θα πρέπει να του κάνουμε και να περάσουμε settings, emails και τα λοιπά, να φτιάξουμε το λογαριασμό. Αυτό θα το κάνω σε μια δεύτερη φάση, να μην το κρατήσω πολύ το βίντεο τώρα. Βλέπετε όμως ότι ήδη φαίνεται από εδώ ότι έχει πολύ μικρό ελάχιστο bump. Αυτό που θα δούμε στο δεύτερο βίντεο είναι ότι το δαχτυλικό αποτύπωμα είναι σχετικά χαμηλό. Θα το ήθελα λίγο κάπου εδώ πέρα. Εδώ δεν ξέρω αν θα βολεύει ιδιαίτερα. Είπαμε, λέμε τα θετικά, λέμε και τα αρνητικά. Τη βλέπετε την οθόνη, παρόλο εδώ που έχω τα φώτα πάρα πολύ δυνατά, βλέπετε πόσο καθαρή AMOLED η οθόνη. Και το σημαντικό που δεν θα το βρείτε ίσως και σε ναυαρχίδες, 144 Hz ανανέωση οθόνης. Θα μου πει κάποιος, πού θα το χρησιμοποιήσω το 144 Hz? Θα πω μόνο σε κάποια παιχνίδια. Ναι, το τηλέφωνο δεν είναι τόσο σχεδιασμένο και δεν έχει τη δύναμη ίσως να παίξει τόσο δυνατά παιχνίδια, αλλά θα πει κάποιος, γιατί να μην το έχω. Και μάλιστα να προσθέσω εδώ πέρα, πάλι ρίχνοντας το καρφί μου για τυχόν ναυαρχίδες, βλέπε Samsung, το πάνελ είναι γνήσιο 10 bit, όχι ένα 8 bit που με software το προσημιάζω με 10 bit. Είναι γνήσιο 10 bit, σημαίνει δισεκατομμύρια χρώματα, και αν θα βγάλετε μια φωτογραφία, μια ασπρόμαυρη ή που να έχει κάποιες πολύ κοντινές διαφορές του ενός χρώματος, τότε ένας έμπειρος φωτογράφος μπορεί να καταλάβει τη διαφορά. Δεν είναι για τον καθένα, αλλά πιστέψτε με, κάποιος που ξέρει θα καταλάβει τη διαφορά. Βλέπετε και εδώ πολύ δυνατά τα φώτα, παρόλα αυτά η εικόνα είναι πολύ έντονη, πολύ ωραία, φωτεινή, γιατί έχουμε 6.500 nits peak brightness, φωτεινότητα. Για τις κάμερες είπαμε, μην το ξαναπώ, είπαμε 200 κεντρική, 50 MP η δεύτερη κάμερα που έχει και 3,5Χ οπτικό zoom, με μη οπτικό μπορεί να πας και επί 7 και επί 10 και επί 120 θεωρητικά. Έχω δει δείγματα μέχρι και το επί 10 και είναι σαν να έχεις πραγματικά οπτικό zoom. Και υπάρχει και μια τρίτη που είναι ο κλασικός ευρυγόνιος, μια μικρή στα 8 MP. Η μπροστινή, η selfie, είναι και αυτή στα 50 MP, πάρα πολύ σπάνιο επίσης για ένα mid-range κατηγορίας κινητό. Για τα μπαταρία το είπαμε, τεράστια μπαταρία, τεράστια αυτονομία. Θα το δούμε και στην πράξη που θα κάνουμε δοκιμές, αλλά πιστεύω ότι για normal χρήση μπορεί να περνάει άνετα και τη δεύτερη μέρα. Οπότε αυτά θα τα δούμε στην πορεία. Πιστεύω σε μια πρώτη εντύπωση, και από θέμα design και από θέμα φωτεινότητα οθόνη, από θέμα καμερών, επεξεργαστή και όλα τα υπόλοιπα, είναι, πιστεύω αυτή τη στιγμή το top τηλέφωνο στην κατηγορία mid-range. Θα έλεγα είναι με πράγματα που ίσως να τα ζήλευαν και ναυαρχίδες. Βλέπε κάμερα, βλέπε 144 Hz, βλέπε φωτεινότητα οθόνης και διάφορα άλλα πραγματάκια όπως IP67, IP69, αδιάβροχο κτλ. Πάρα πολύ καλό. Εντάξει, στα χρήματα δεν είναι ότι πιο φθηνό μπορεί να πάρει κάποιος. Κάποτε παίρναμε mid-range στα 400 ευρώ, τώρα
πρέπει να δώσει τα συν 500. Αλλά μιλάμε για ένα τηλέφωνο με 12 GB RAM. Η RAM ξέρετε ότι έχει ακριβήνει πλέον πάρα πολύ. 512 αποθηκευτικό, άρα είμαστε καλυμμένοι ότι μπορούμε να βάλουμε ακόμα και τα 4K βίντεο στα 60 που τραβάει και η πίσω κάμερα και η μπροστινή, και μάλιστα οι δύο πίσω οι φακοί είναι και οι δύο με οπτικό σταθεροποιητή. Τέλος πάντων τα θυμάμαι ένα-ένα, σας τα λέω, μην κουράσω γιατί θα τραβήξει πάρα πολύ αυτό το βίντεο. Θα τα πούμε στο δεύτερο βίντεο, σας το λέω από τώρα, θα είναι μεγάλο, ίσως να είναι κουραστικό, αλλά εκεί θα πάρετε όλες τις λεπτομέρειες και όλα τα συν και τα πλην που έχει αυτό το τηλέφωνο, για να ξέρετε αν θέλετε να το πάρετε, ότι θα έχετε δώσει τα χρήματά σας ξέροντας όλες τις λεπτομέρειες που έχει να κάνει με αυτό το κινητό. Οπότε κλείνω αυτό το πρώτο μέρος, απλό unboxing σαν τους επαγγελματίες εντός εισαγωγικών unboxer. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάνετε ένα like και ένα subscribe στο κανάλι αν δεν είστε συνδρομητές, και περιμένετε εντός λίγων ημερών να σας ανεβάσω και το δεύτερο βιντεάκι με το full αναλυτικό review του Realme 16 Pro Plus. Αυτά, και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.